Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να σας κάνω τις δικές μου προτάσεις. Τι θα πρότεινα εγώ αν μου λέει μια κοπέλα ότι ξέρεις κάτι, δεν έχω κανένα προϊόν μακιγιάζ και θέλω να πάρω κάποια προϊόντα μακιγιάζ. Τι θα μου πρότεινες για να ξεκινήσω ένα νεσεσέρ στην ουσία με τα καλλιτικά που θα χρειαστώ για αρχή? Είμαι σίγουρη ότι εκεί έξω υπάρχουν πάρα πολλές κοπέλες οι οποίες έχουν το ίδιο πάθος με μένα, τρελαίνονται, αν και δεν είναι επαγγελματίες, τρελαίνονται τόσο πολύ για καλλιτικά και ίσως έχουν πολλά και σίγουρα πολύ περισσότερα από μένα. Αν και έχω αρκετά, πιστεύω ότι έχω αρκετά καλλιτικά, δεν έχει σημασία όμως πάντα η ποσότητα. Υπάρχουν βέβαια και κοπέλες οι οποίες δεν έχουν ενδιαφερθεί μέχρι τώρα για το μακιγιάζ, είτε γιατί είναι αρκετά μικρές, είτε γιατί απλά δεν τις ενδιαφέρει το θέμα και είπανε ότι ας πάρουμε κάποια προϊόντα για να αρχίσουμε να χτίζουμε αυτή τη συλλογή. Οπότε σε αυτούς θέλω να απευθυνθεί αυτό το βίντεο. Δεν θέλω να σας μιλήσω για τα προϊόντα τα συγκεκριμένα, θέλω να σας μιλήσω για είδη προϊόντων. Έχω μαζέψει σε ένα νεσεσέρ κάποια πραγματάκια, τα οποία πιστεύω εγώ ότι είναι τα πράγματα που θα χρειαστεί κάποιος που θέλει να αρχίσει να παίρνει κάποια προϊόντα για το μακιγιάζ του. Είναι τα βασικά για μένα πάντα κατά τη γνώμη μου, για να ξεκινήσει κάποιος να κάνει το μακιγιάζ του. Φυσικά, στον κάθε άνθρωπο ταιριάζουν διαφορετικά πράγματα, κάποιοι θέλουν περισσότερη κάλυψη, κάποιοι δεν τους ενδιαφέρει καθόλου ένα προϊόν βάσης. Κάποιοι έχουν πιο λιπαρή επιδερμίδα, κάποιοι έχουν πολύ ξηρή επιδερμίδα, δηλαδή μπορεί να χρειαστεί πούδρα, να μην χρειαστεί, κάποιος να έχει έντονους μαύρους κύκλους, άλλος όχι. Είναι πολύ ιδιαίτερα, απλά εγώ σας ετοίμασα κάποια γενικά προϊόντα που κατά τη γνώμη μου θα ήθελα να μου έχει προτείνει κάποιος όταν ξεκίναγα να παίρνω τα προϊόντα για να αρχίσω να ασχολούμαι με το μακιγιάζ και να βάφομαι. Είπα να κάνω αυτό το βίντεο για όποιον μπορεί να ενδιαφέρει εκεί έξω. Ό,τι προϊόντα έχω μαζί με τα πινέλα και γενικά ό,τι χρειάζεσαι για να τοποθετήσεις το μακιγιάζ σου, το έχω εδώ πέρα. Είναι ξεκάθαρα η δικιά μου άποψη και δεν θεωρώ ότι αυτό είναι το σωστό, απλά λέω τη δικιά μου οπτική για αυτό το θέμα. Θα ξεκινήσω από τα προϊόντα που χρειάζεσαι για να τοποθετήσεις το μακιγιάζ στο πρόσωπό σου. Για μένα, ένα νεσεσέρ χρειάζεται 3 πράγματα και θα μπορείς να κάνεις τέλεια το μακιγιάζ σου. Κατά τη γνώμη μου, ιδανικό θα ήταν να υπάρχει ένα σφουγγαράκι σε ένα νεσεσέρ, ακόμα και του πιο αρχάριου, τύπου beauty blender. Είναι τα σφουγγαράκια τα οποία όταν τα βρέξεις αυξάνεται το όγκος του και είναι αρκετά μαλακά. Ένα πινέλο σχετικά μεγάλο με το οποίο να μπορείς να τοποθετήσεις πούδρα, ρούζ, μπρόνζερ, ό,τι μπορεί να σε ενδιαφέρει. Δεν χρειάζεται παραπάνω, για μένα ένα χρειάζεται. Μπορεί να είναι κάπως έτσι, μπορεί να είναι και κάπως έτσι. Δεν παίζει ρόλο, αρκεί να είναι λίγο μεγάλο, να μην είναι πολύ μικρό για να μπορεί να σε βοηθάει σε πολλά πράγματα. Και ένα πινέλο για τα μάτια που θα ήταν βολικό να έχει 2 πλευρές, να έχει μία πιο fluffy πλευρά και μία πιο flat, ούτως ώστε να μπορείς να κάνεις και ανάμειξη σκιών αν θέλεις στην κόγχη, αλλά και να τοποθετήσεις λίγο πιο έντονα μια σκιά. Οπότε ένα πινέλο με 2 άκρες βοηθάει πάρα πολύ. Για μένα αυτά τα 3 προϊόντα είναι τα βασικά για να αρχίσει κάποιος να ασχολείται με το μακιγιάζ. Αν θέλεις, μπορείς φυσικά να χρησιμοποιήσεις τα χέρια σου. Τα χέρια μας είναι ο καλύτερος μας φίλος. Πιστεύω ότι το 99% των γυναικών, όσο θέμα και να έχουν με το μακιγιάζ, ξεκίνησαν τοποθετώντας και το make-up και το concealer με τα χέρια τους, οπότε τα χέρια σας θα σας βοηθήσουν πάρα πολύ και πιστεύω ότι αυτά τα 3 είναι τα μόνα προϊόντα που χρειάζεσαι για να κάνεις λίγο πιο επαγγελματικό, πάντα σε εισαγωγικά, το αποτέλεσμα. Όλα τα υπόλοιπα έρχονται όταν αρχίσεις να ασχολείσαι με αυτό το πράγμα και όταν αρχίσεις να σε ενδιαφέρει περισσότερο και το ψάχνεις παραπάνω. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι ένας που θα αρχίσει τώρα χρειάζεται ούτε πινέλο για το make-up, ούτε ειδικό, πολλά διαφορετικά μεγέθη blending brush, ούτε pencil brush, δεν χρειάζεται τίποτα τέτοιο κατά τη γνώμη μου πάντα. Αυτά τα 3 πιστεύω ότι είναι τέλεια για να μπορείς να κάνεις όλο στο μακιγιάζ. Θα περάσω τώρα στα προϊόντα όντως του μακιγιάζ και όχι στα αξεσουάρ του μακιγιάζ. Και για βάση αυτό που θα πρότεινα εγώ, είτε είστε στα 16-17 που τώρα τελειώνετε το σχολείο και θέλετε να αρχίσετε να βάφεστε λίγο περισσότερο, είτε ακόμα και σε μεγαλύτερη ηλικία, αλλά θέλετε κάτι απλό και καθημερινό, γιατί δεν γίνεται να μην βάφεσαι καθόλου για μένα και την επόμενη μέρα να βγεις έξω με full make-up, smoky eye και κόκκινο κραγιόν, είναι λίγο δύσκολο. Οπότε για αρχή εγώ αυτό που θα πρότεινα και γενικά
αυτό που χρησιμοποιώ στην καθημερινότητά μου, κατά κύριο λόγο, είναι η BB. Εδώ έχω συγκεκριμένα να σας δείξω δύο BB, οι οποίες σε μένα μου αρέσουν πάρα πολύ και τις θεωρώ πάρα πολύ αξιόλογες και πάρα πολύ οικονομικές. Η μία είναι από την Garnier και η άλλη είναι της Golden Rose. Φυσικά ψάχνοντας θα βρείτε, σας λέω δεν είναι για τις συγκεκριμένα προϊόντα, είναι το είδος των προϊόντων, οπότε μία BB είναι και ενυδατική και θα σας προσφέρει κάποια κάλυψη χωρίς να είναι πάρα πολύ βαρύ και έντονο το αποτέλεσμα και σίγουρα θα αισθάνεστε ότι υπάρχει μια διαφορά από το να μην φορέσετε τίποτα. Το επόμενο προϊόν που αν και έχει πολλές παραμέτρους εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται είναι το concealer. Το concealer υπάρχουν πολύ διαφορετικοί τύποι. Υπάρχουν concealer που είναι υπερβολικά καλυπτικά. Υπάρχουν concealer που είναι με μια σχετικά καλή κάλυψη, αλλά είναι και αρκετά λεπτόρευστα, δεν είναι πολύ βαριά. Και υπάρχουν και τα concealer που απλά είναι για να δώσουν φως. Αυτό ο καθένας θα το δει ανάλογα με την ανάγκη του. Δηλαδή, μια κοπέλα που έχει πολύ έντονους μαύρους κύκλους θέλει κάτι πιο καλυπτικό. Από μια κοπέλα που δεν έχει κανένα πρόβλημα, απλά θέλει να δώσει λίγο φως κάτω από τα μάτια. Για μένα, ιδανικά είναι concealer σε υγρή μορφή και όχι από αυτά που είναι σαν κρεμούλες σε βαζάκια. Οι απόψεις για τα concealer ωστόσο δίστανται πάρα πολύ. Όσο το ψάχνετε θα δείτε ότι μία κοπέλα μπορεί ένα concealer να το έχει για το καλύτερο που υπάρχει εκεί έξω και μία να το συχαίνεται. Οπότε είναι ξεκάθαρα ανάλογα με τον καθέναν και τι του αρέσει αυτού. Οπότε με δοκιμές απλά πιστεύω ότι οι γενικοί κανόνες να είναι υγρό και όχι κρεμώδες και να έχει μία μέτρια κάλυψη είναι αυτοί που θα βολέψουν όλες τις κοπέλες. Αν δεν έχετε κανένα πρόβλημα ωστόσο με μαύρους κύκλους ή με πριξίματα και αν δεν θέλετε καμία κάλυψη κάτω τα μάτια, μην χρησιμοποιήσετε αυτό το κομμάτι, ακόμα καλύτερα για να φαίνεται πιο φυσικό το αποτέλεσμα του μακιγιάζ σας. Άλλο ένα προαιρετικό προϊόν για μένα είναι η πούδρα. Η πούδρα στη δικιά μου καθημερινότητα είναι απαραίτητη για να σετάρω το concealer, αλλά όχι για όλο το υπόλοιπο πρόσωπο. Αυτό όμως γιατί εγώ έχω ξηρή επιδερμίδα. Φαντάζομαι ότι οι κοπέλες που έχετε λιπαρή επιδερμίδα ή μεικτή επιδερμίδα, δηλαδή γενικά η ριζόνιτά σας βγάζει λιπαρότητα, την πούδρα θα την θέλετε. Φυσικά, όπως σας είπα, όσο λιγότερο προϊόντα, τόσο το καλύτερο. Οπότε, αν δεν έχετε λιπαρή επιδερμίδα, για μένα μην πάρετε πούδρα. Έχω να σας δείξω μία πούδρα τέτοιου στυλ που είναι λευκή, αλλά στην ουσία είναι μία διάφανη πούδρα και είναι ό,τι πιο ελαφρύ οι διάφανες πούδρες, είτε σε ελεύθερη μορφή, είτε σε compact όπως αυτή. Αλλά έχω να σας δείξω και κάτι άλλο. Αν όπως εγώ θέλετε απλά να σετάρετε λίγο το concealer σας και όχι να χρησιμοποιήσετε πούδρα σε όλο το υπόλοιπο πρόσωπο, εγώ θα σας πρότεινα κάτι τέτοιο που έχει και το bronzer και την πούδρα μαζί και θα γλιτώσετε στην ουσία ένα ολόκληρο προϊόν. Εγώ από αυτό το duo χρησιμοποιώ αυτό για να σετάρω το concealer και αυτό για να κάνω και κοψίματα αλλά και να ζεστάνω το πρόσωπο, με διαφορετικό τρόπο το χρησιμοποιώ κάθε φορά. Οπότε πιστεύω ότι κάτι τέτοιο θα σας βολέψει πολύ αν απλά θέλετε να σετάρετε το concealer. Για μάτι αποτέλεσμα σας είπα ότι θα σας πρότεινα μια διάφανη πούδρα είτε σε compact είτε σε ελεύθερη μορφή και σίγουρα να την εφαρμόσετε με το μεγάλο πινέλο που σας έδειχα πριν για να μην είναι πολύ παστωμένο το αποτέλεσμα. Όχι με σφουγγαράκι την πούδρα γιατί κάνει πολύ κέικι που λέμε το αποτέλεσμα, φαίνεται πολύ έντονη δηλαδή πάνω στο πρόσωπο. Συνεχίζοντας στο μακιγιάζ του προσώπου, θέλω να σας μιλήσω για bronzer, rouge και highlighter. Φυσικά και μπορείτε να πάρετε 3 διαφορετικά προϊόντα και έχω να σας δείξω και 3 διαφορετικά προϊόντα. Αν πούμε ότι bronzer είναι αυτό από τη συγκεκριμένη παλέτα, έχω να σας δείξω ένα rouge και έχω να σας δείξω και ένα highlighter. Αρχικά όμως το μακιγιάζ σας νομίζω ότι δεν χρειάζεται και τα 3 αυτά προϊόντα. Ναι, το highlighter είναι trend, κάνει ένα πολύ ωραίο παιχνίδι με το φως στο μακιγιάζ, όμως προσωπικά δεν πιστεύω ότι είναι το πιο απαραίτητο βήμα σε ένα μακιγιάζ. Για μένα αυτά τα 3 προϊόντα μπορούν να αντικατασταθούν μόνο από ένα. Ένα rouge, δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε, το συγκεκριμένο θεωρείται bronzer. Δεν είναι καθαρό bronzer όμως, γιατί όπως βλέπετε έχει αυτούς τους ροζ τόνους μέσα και αυτό είναι το ιδανικό προϊόν για μένα, όχι το συγκεκριμένο, προϊόντα σε αυτές τις αποχρώσεις που έχουν ένα καφέ ροζ αποτέλεσμα, είναι τα ιδανικά προϊόντα για να τα χρησιμοποιείτε
απλά για να ζεστάνετε το πρόσωπο και να δώσετε ένα όμορφο χρώμα στα ζυγωματικά σας, χωρίς να χρειάζεται 3 επιπλέον προϊόντα. Αυτό εδώ έχει και μια απειροελάχιστη λάμψη, δεν έχει glitter, βγάζει απλά ένα πιο φωτεινό αποτέλεσμα, οπότε μπορείτε να αποφύγετε και το highlighter και έτσι με ένα προϊόν να έχετε κάνει στην ουσία το αποτέλεσμα από 3. Ψάχνοντας λίγο σε βίντεο στο YouTube ή σε review, σε blog και όλα αυτά, μπορείτε να βρείτε πολλές τέτοιες προτάσεις σαν αυτό εδώ για να αντικαταστήσετε τα 3 αυτά προϊόντα μόνο με ένα. Συνεχίζοντας, ήρθε η ώρα για να ασχοληθούμε με τα μάτια. Θεωρώ ότι όταν αρχίζεις να πειραματίζεσαι με το μακιγιάζ, σίγουρα δεν χρειάζεσαι βάση ματιών. Αν βάλεις λίγο concealer και το σετάρεις με την πούδρα σου, είναι υπέρ τέλεια για βάση ματιών. Και δεν προτείνω σε κάποιον που τώρα θέλει να ξεκινήσει να αγοράζει κάποια προϊόντα μακιγιάζ να αρχίσει παίρνοντας μία παλέτα με πάπυρες αποχρώσεις και να δώσει ένα σκασμό λεφτά ή ακόμα και μία πολύ οικονομική παλέτα να δώσει. Δεν νομίζω ότι τη χρειάζεσαι σε αυτή τη φάση, γιατί ούτε να ξέρεις αν σ' αρέσουν οι σήμερες σκιές ή όχι, αν θέλεις πιο satin, αν θέλεις μόνο matte σκιές, αν δεν θες καθόλου matte σκιές και θέλεις μόνο σήμερες σκιές, γενικά δεν έχεις μπει σε αυτή τη διαδικασία, οπότε εγώ θα σου πρότεινα πιο μικρές παλετίτσες με 3-4 χρώματα, ούτως ώστε να μπορέσεις να μην μπερδέψεις τόσο το μυαλό σου με τις σκιές. Οι παλέτες που θα πρότεινα εγώ σε κάποιον που θέλει τώρα να αρχίσει είναι τέτοιου τύπου. Να έχει ένα χρώμα για την κόχη, ένα για το κινητό βλέφαρο και ένα λίγο πιο ανοιχτό που μπορούμε να το βάλουμε είτε κάτω από το φρύδι είτε στην εσωτερική γωνία. Γενικά όχι πάρα πολλά χρώματα για να μπερδεύεσαι, σίγουρα προτείνω πιο φυσικές αποχρώσεις. Μπορείτε να βρείτε και μικρές παλετίτσες που να έχουν μαύρο, γκρι και ένα λευκό πάρα πολύ ψυχρό. Οκ, πάρα πολύ ωραίες παλέτες, δεν νομίζω όμως ότι μπορούν να φορεθούν κάθε μέρα και δεν νομίζω ότι είναι και αρκετά εύχριστες. Δεν είναι εύκολο να ξεκινήσεις κάνοντας ένα μαύρο σμόκι. Καλημέρα, ξεκινάω το μακιγιάζ με ένα μαύρο σμόκι. Τίποτα δεν είναι αδύνατο, απλά θεωρώ ότι οι πιο γήινες αποχρώσεις είναι αυτές που θα βολέψουν κάθε κοπέλα για το καθημερινό της μακιγιάζ. Το επόμενο κομμάτι που σε κάποιες μπορεί να θεωρηθεί υπερβολικό, για μένα δεν είναι καθόλου και είναι το μακιγιάζ των φρυδιών. Φαντάζομαι ότι πολλές κοπέλες όπως και εγώ δεν έχουμε το τέλειο φρύδι και όχι γιατί δεν έχω βγάλει ποτέ πάρα πολύ τα φρύδια μου. Ευτυχώς τα πρόσεξα από μικρή ηλικία και πήγα σε μια κοπέλα και μου έβγαλε μόνο τις περιττές τριχούλες, όμως δεν είχαν ποτέ τα φρύδια μου το τέλειο σχήμα και να είναι και πυκνά και να μην χρειάζονται γέμισμα. Οπότε φαντάζομαι υπάρχουν και άλλες κοπέλες σαν εμένα εκεί έξω που θέλουν ένα κάτι στα φρύδια τους χωρίς αυτό να είναι υπερβολικό και πάρα πολύ έντονο και γενικά τα φρύδια του Instagram. Οπότε το προϊόν που θα πρότεινα εγώ είναι μία μάσκαρα φρυδιών με χρώμα. Αν έχετε σχετικά πλούσια φρύδια με ελάχιστα κενάκια, θα πρότεινα σίγουρα μία μάσκαρα φρυδιών με χρώμα. Αν θέλετε λίγο πιο έντονο αποτέλεσμα, αν σας αρέσει το λίγο πιο σχηματισμένο ή αν έχετε αρκετά κενάκια που θέλουν γέμισμα τα φρύδια σας, τότε σίγουρα θα σας πρότεινα ένα μολύβι. Όχι τα τζέλ που είναι, νομίζω ότι είναι δύσχρηστα και έχουν πιο βαρύ αποτέλεσμα, κατά τη γνώμη μου, ή ακόμα και κάποια σκιά φρυδιών, απλά θεωρώ ότι είναι πιο εύκολο το μολύβι σε σχέση με τη σκιά. Και αυτό που κλείνει το μακιγιάζ των ματιών για μένα είναι μία μάσκαρα. Πιστεύω ότι, εντάξει, αυτό είναι ένα από τα στάνταρ πράγματα, όσο μεγάλες γλυφαρίδες και να έχει. Μπορείτε, αν θέλετε ακόμα πιο φυσικό αποτέλεσμα, να επιλέξετε μία μάσκαρα σε καφέ απόχρωση και όχι σε μαύρη. Αλλά η μάσκαρα είναι ένα προϊόν που και μπορείς να το χτίσεις, να βάλεις αρκετές στρώσεις ώστε να έχεις ένα πολύ έντονο αποτέλεσμα και μπορείς να βάλεις μία στρώση απλά για να δώσει λίγο ένταση στο βλέμμα. Γενικά μπορείς να παίξεις πάρα πολύ με τη μάσκαρα και φυσικά θα κρίσω με τα προϊόντα για τα χείλη. Οι επιλογές εδώ είναι πραγματικά άπειρες. Παίζει να υπάρχουν 100 διαφορετικές υφές και στυλ κραγιόν και gloss και μολυβιών που είναι και αρκετά έντονο τόσο ώστε να τα φορέσεις και στα κραγιόν. Γενικά υπάρχουν άπειρα πράγματα. Αυτό που θα σας πω είναι ότι και εδώ με το ψάξιμο, καλά όλα θα πάνε με το ψάξιμο, απλά είναι λίγο πιο εύκολο στα κραγιόν γιατί μπορείς να δεις λίγο και την υφή στο χέρι όταν το δοκιμάσεις και να δεις λίγο τι σ' αρέσει περισσότερο. Μπορεί να είναι πολύ έντονης απόδοσης, μπορεί να έχει ένα πολύ απαλό αποτέλεσμα. Γενικά
δείτε τι σας αρέσει και τι αποτέλεσμα θέλετε να δώσετε στο μακιγιάζ σας για να κρίνετε τον τύπο του κραγιόν που θα επιλέξετε. Αυτά ήταν τα προϊόντα που είχα να σας δείξω, οι κατηγορίες καλύτερα προϊόντων που είχα να σας δείξω. Γενικά πιστεύω ότι για να έχεις ένα full ολοκληρωμένο μακιγιάζ μπορείς να έχεις μόνο 8 προϊόντα και αυτά τα 3 αξεσουάρ που σας έδειξα, τα 2 πινέλα και το σφουγγαράκι, και έτσι πιστεύω ότι μπορεί μια κοπέλα να ξεκινήσει και να δημιουργήσει, να έχει τα απαραίτητα για να δημιουργήσει ένα ολοκληρωμένο μακιγιάζ. Ο καθένας όμως μπορεί να το προσαρμόσει όλο αυτό στα δικά του δεδομένα. Εγώ σας έκανα τις δικές μου προτάσεις για το αν έρθει η ξαδέρφη μου, η οποία τώρα τελειώνει το Λύκειο και μου πει ότι ξέρεις κάτι, θέλω να ξεκινήσω να παίρνω κάποια προϊόντα για να αρχίσω να δημιουργώ τη δική μου συλλογή καλλιτικών. Και θέλω να ξεκινήσω από τα βασικά. Εγώ θα της πρότεινα αυτά τα 8 πράγματα. Δεν έχει να κάνει, σας είπα ξανά, με εταιρείες και συγκεκριμένα προϊόντα, έχει να κάνει με είδη. Το πόσο ακριβό θα είναι ένα προϊόν τώρα και το ποιο θα είναι και το πόσο γνωστό είναι λόγω YouTube και blog και Instagram και έχει να κάνει με το πόσο νοιάζει τον καθέναν, με το τι ποσό είναι ο καθένας διατεθειμένος να δώσει για να αποκτήσει αυτά τα προϊόντα. Μπορείς να δημιουργήσεις ένα starter kit καλλιτικών για μένα που να κοστίζει 30 ευρώ και μπορείς να δημιουργήσεις και ένα starter kit που να κοστίζει 300 ευρώ. Απλά αυτό εξαρτάται από τον καθέναν και δεν είναι κάτι το οποίο εγώ θα σας πω ότι πάρε αυτό, πάρε εκείνο. Εγώ αυτό που ήθελα να μοιραστώ μαζί σας είναι η δική μου ιδέα για όλο αυτό, το πώς θα το πρότεινα εγώ σε κάποιον. Γιατί πιστεύω ότι κάποιους μπορεί να τους ενδιαφέρει. Αυτά είχα να σας πω εγώ σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Φυσικά αν σας άρεσε και θα θέλατε να δείτε και κάτι άλλο από μένα, μπορείτε να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σας!